Όλοι διδαχθήκαμε το ίδιο. Η αρχαία Ελλάδα γέννησε τις επιστήμες, η Ρώμη το οικουμενικό κράτος και μετά το απόλυτο χάος. Μας είπαν ότι για 1000 χρόνια η επιστήμη πέθανε και η ανθρωπότητα βυθίστηκε στους σκοτεινούς αιώνες. Όμως υπάρχει μια πλευρά της ιστορίας που τα σχολικά βιβλία ξέχασαν να σου πούν. Ενώ η Δύση παράκμαζε, οι Έλληνες της Ανατολής κατασκεύαζαν ρομπότ, διόρθωναν το παγκόσμιο ημερολόγιο και αποδείκνυαν τα λάθη του Αριστοτέλη πολύ πριν γεννηθεί ο Γαλιλαίος. Πάμε να δούμε 5 κορυφαίους Έλληνες επιστήμονες που η επίσημη ιστορία αποφάσισε να ξεχάσει. Ξεκινάμε με τον άνθρωπο που ανάγκασε τον αραβικό κόσμο να προσφέρει τόνους χρυσού, απλά και μόνο για να τον πείσει να μετακομίσει στη Βαγδάτη. Ο αυτοκράτορας Θεόφιλος αρνήθηκε, δηλώνοντας πως είναι παράλογο να παραδώσω τη γνώση των επιστημών σε ξένα έθνη. Ο Λέων ο μαθηματικός ήταν ο κορυφαίος επιστήμονας του 9ου αιώνα, φιλόσοφος, αστρονόμος και πρίτανης του Πανεπιστημίου της Κωνσταντινούπολης. Για το απίστευτο οπτικό δίκτυο τηλεπικοινωνιών που σχεδίασε έχουμε μιλήσει αναλυτικά σε προηγούμενο βίντεο. Σήμερα όμως θα εστιάσουμε σε κάτι ακόμα πιο εξωπραγματικό, τις ρομποτικές του εφευρέσεις. Όταν ξένοι πρεσβευτές επισκέπτονταν το παλάτι, ο Λέων χρησιμοποιούσε την επιστήμη ως μέσο ψυχολογικού πολέμου. Μετέτρεψε την αίθουσα της Μαγνάβρας σε ένα μεσαιωνικό high-tech εργαστήριο, σχεδιάζοντας μία σειρά από αυτόματα, δηλαδή αυτοκινούμενα ρομπότ, που λειτουργούσαν με πολύπλοκα συστήματα αντίβαρων, γραναζιών και υδραυλικής πίεσης. Την ώρα που ο επισκέπτης υποκλεινόταν, ο αυτοκρατορικός θρόνος ανυψωνόταν ξαφνικά μέχρι την οροφή με κρυφά υδραυλικά έμβολα. Ταυτόχρονα 2 χρυσά λιοντάρια στη βάση άνοιγαν το στόμα τους βγάζοντας έναν εκοφαντικό βρυχυθμό, ενώ χρυσά πουλιά πάνω σε επίχρυσο δέντρο άρχιζαν να κελαηδούν, το καθένα με το δικό του μοναδικό ήχο. Ο Λέων μελέτησε και εξέλιξε τις χαμένες για τη Δύση σημειώσεις του Ήρωνα του Αλεξανδρινού. Το κελάιδισμα των πουλιών παραγόταν από πεπιεσμένο αέρα που περνούσε μέσα από ειδικά σχεδιασμένες σφυρίχτρες, οι οποίες ενεργοποιούνταν από μηχανικές βαλβίδες, καθώς άλλαζε η πίεση του νερού στις κρυφές δεξαμενές κάτω από το πάτωμα. Με παρόμοιο τρόπο λειτουργούσε ο θρόνος και τα 2 χρυσά λιοντάρια. Αυτά τα ρομπότ ήταν η ζωντανή απόδειξη ότι οι Έλληνες είχαν διατηρήσει και εξελίξει την ανώτερη τεχνολογία των αρχαίων, την ίδια ώρα που στη Δύση η γνώση των αυτοματισμών είχε σχεδόν εξαφανιστεί. Γιατί δεν το μάθαμε αυτό στο σχολείο? Επειδή αν τα βιβλία παραδέχονταν ότι το 850 μετά Χριστόν στην Κωνσταντινούπολη χρησιμοποιούσαν υδραυλική ενέργεια για να κινήσουν ρομπότ, το δυτικό αφήγημα περί παγκόσμιου σκοτεινού μεσαίωνα θα κατέρεε μέσα σε ένα δευτερόλεπτο. Κάθε φορά που κοιτάς την ημερομηνία, χρησιμοποιείς τη μαθηματική οξύνια ενός ανθρώπου που η Δύση φρόντισε να εξαφανίσει από τα βιβλία της ιστορίας. Ο Γρηγοράς ήταν ο κορυφαίος αστρονόμος του 14ου αιώνα και το επίτευγμά του αγγίζει τα όρια του αδύνατου. Χωρίς τηλεσκόπια, χωρίς σύγχρονα όργανα και βασισμένος αποκλειστικά στη γεωκεντρική θεωρία του Πτολεμαίου, μια θεωρία 1000 ετών γεμάτη σφάλματα, κατάφερε το αδιανόητο. Διορθώνοντας λάθη αιώνων μόνο με τη μαθηματική του διαίσθηση, προέβλεψε με ανατριχιαστική ακρίβεια 3 μελλοντικές εκλήψεις. Η μεγαλύτερη πρόκληση της ζωής του όμως ήταν ο ίδιος ο χρόνος. Το 1324 ο Γρηγοράς παρατήρησε κάτι ανησυχητικό. Το επίσημο Ιουλιανό ημερολόγιο έχανε 11 λεπτά κάθε χρόνο. Αυτό σήμαινε ότι με την πάροδο των αιώνων οι εποχές και οι θρησκευτικές γιορτές θα μετατοπίζονταν οριστικά. Βασισμένος σε ανώτερα μαθηματικά, βρήκε την ακριβή λύση και παρουσίασε μια ολοκληρωμένη πρόταση για τη διόρθωση του παγκόσμιου ημερολογίου στον αυτοκράτορα Ανδρώνικο. Ο Ανδρώνικος εντυπωσιάστηκε, η πρόταση όμως δεν εφαρμόστηκε. Με την αυτοκρατορία στα πρόθυρα εμφυλίου, μια τόσο ριζική αλλαγή θεωρήθηκε επικίνδυνη για την κοινωνική συνοχή αλλά και για την πολιτική καριέρα του ίδιου. Σχεδόν 3 αιώνες μετά, το 1582, ο Πάπας Γρηγόριος προχώρησε τελικά στη μεγάλη αλλαγή. Το ημερολόγιο βαφτίστηκε Γρηγοριανό, επιτρέποντας στη Δύση να οικειοποιηθεί πλήρως το επίτευγμα και να καρποθεί όλα τα εύσημα. Γιατί δεν το μάθαμε αυτό στο σχολείο? Επειδή το ευρωκεντρικό αφήγημα που διδασκόμαστε θέλει την επιστημονική πρόοδο να ξεκινά αποκλειστικά από τη δυτική αναγέννηση. Στα σχολικά βιβλία αναφέρεται απλά ως ο αρχιτέκτονας της Αγίας Σοφίας.
Όμως η αρχιτεκτονική ήταν απλώς η πρακτική εφαρμογή της πραγματικής του ιδιότητας. Ο Ανθέμιος ήταν ένας κορυφαίος φυσικός και γεωμέτρης, με αιμονή στην οπτική και τη μηχανική του ατμού. Για να καταλάβεις το μέγεθος του πνεύματός του, αρκεί να δεις τη μελέτη του για τα καυστικά κάτωπτρα, καθρέφτες που συγκεντρώνουν τις ακτίνες του ήλιου για να προκαλέσουν ανάφλεξη από απόσταση. Οι πηγές διασώζουν μάλιστα μια απίστευτη ιστορία. Όταν ήρθε σε ρήξη με τον γείτονά του, τον ρήτορα Ζήνονα, ο Ανθέμιος λειτουργήσε ως ένας μεσαιωνικός τρελός επιστήμονας. Κατασκεύασε κάτω από το πάτωμά του έναν μηχανισμό με σφραγισμένα καζάνια που διοχέτευαν πεπιεσμένο ατμό σε σωλήνες, προκαλώντας τεχνητό σεισμό στο σπίτι του γείτονα, ενώ ταυτόχρονα χρησιμοποίησε κύλα κάτωπτρα για να εκτοξεύει τυφλωτικές λάμψεις σαν αστραπές. Ο θρυλικός τρούλος της Αγίας Σοφίας χρησιμοποιεί αυτή ακριβώς τη γνώση της φυσικής. Εφαρμόζοντας σύνθετες μαθηματικές καμπύλες, τοποθέτησε 40 παράθυρα στη βάση του τρούλου με τέτοια γωνία, ώστε το φως να πλημμυρίζει το χώρο και να εξαφανίζει οπτικά τα στηρίγματα. Γιατί δεν το μάθαμε αυτό στο σχολείο? Επειδή το σύστημα παρουσιάζει το Βυζάντιο αποκλειστικά ως μια θεοκρατική αυτοκρατορία, υποβαθμίζοντας τη συγκλονιστική επιστημονική πρωτοπορία που κρύβεται πίσω από τα μνημεία της. Η κυρίαρχη ιστοριογραφία έχει πείσει τον κόσμο ότι οι γυναίκες στο Μεσαίωνα ήταν πλήρως αποκλεισμένες από τη μόρφωση. Αυτή η γυναίκα όμως διέλυσε κάθε στερεότυπο αιώνες πριν από οποιοδήποτε κίνημα χειραφέτησης. Οι περισσότεροι τη γνωρίζουν ως την πριγκίπισσα που έγραψε την Αλεξιάδα, ένα από τα σημαντικότερα ιστορικά έργα όλων των εποχών. Όμως η Άννα ήταν μια πολυπράγμων επιστήμονας. Κατήχε βαθιά γνώση των μαθηματικών, της γεωμετρίας και της αρχαίας φιλοσοφίας, αλλά η πραγματική της εξειδίκευση ήταν η ιατρική. Ο πατέρας της αυτοκράτορας Αλέξιος της ανέθεσε τη διοίκηση του ορφανοτροφείου της Κωνσταντινούπολης, μιας τεράστιας καστροπολιτείας νοσοκομείου με πάνω από 10.000 κλίνες. Η Άννα δεν ήταν μια απλή διαχειρίστρια. Διεύθυνε το ιατρικό προσωπικό, μελετούσε τις ιδιότητες των φαρμάκων και θεωρούνταν αυθεντία στη διάγνωση περίπλοκων παθήσεων. Στα κείμενά της, η επιστημονική της συγκρότηση είναι αδιαμφισβήτητη. Περιγράφει με ακρίβεια συμπτώματα, αναλύει τη φυσιολογία του ανθρώπινου σώματος και δεν διστάζει να επικρίνει δημόσια τις λανθασμένες μεθόδους των ανδρών γιατρών της αυλής, προτείνοντας εξελιγμένες θεραπείες. Ήταν ουσιαστικά η διευθύντρια του μεγαλύτερου ιατρικού και ερευνητικού κέντρου στον τότε γνωστό κόσμο. Γιατί δεν το μάθαμε αυτό? Επειδή η ανάδειξη μιας Ελληνίδας πριγκίπισσας ως κορυφαίας ιατρικής αυθεντίας ήδη από τον 12ο αιώνα καταρρίπτει το βολικό αφήγημα ότι η επιστημονική δραστηριότητα των γυναικών ξεκίνησε αποκλειστικά στη νεότερη Δυτική Ευρώπη. Εδώ η επίσημη ιστορία της επιστήμης διαπράττει μία από τις μεγαλύτερες κλοπές πνευματικών δικαιωμάτων όλων των εποχών. Στο σχολείο μας έμαθαν ότι ο Γαλιλαίος ήταν ο πρώτος που κατέρριψε το δόγμα του Αριστοτέλη, αποδεικνύοντας ότι δύο αντικείμενα διαφορετικού βάρους πέφτουν ταυτόχρονα στο έδαφος. Μας είπαν για το πείραμα στον πύργο της Πίζας και πώς αυτό γέννησε τη σύγχρονη φυσική. Μόνο που ο Ιωάννης ο Φιλόπονος, ένας κορυφαίος Έλληνας φυσικός στην Αλεξάνδρεια του 6ου αιώνα, είχε κάνει ακριβώς το ίδιο πείραμα και το είχε καταγράψει 1000 χρόνια πριν από τον Γαλιλαίο. Ο Φιλόπονος έγραψε ξεκάθαρα πως αν αφήσεις να πέσουν από το ίδιο ύψος δύο σώματα, η διαφορά στο χρόνο που θα χρειαστούν για να αγγίξουν το έδαφος είναι είτε μηδαμινή είτε ανύπαρκτη. Αλλά δεν σταμάτησε εκεί. Ο Φιλόπονος διέλυσε και τη θεωρία του Αριστοτέλη ότι τα αντικείμενα κινούνται μόνο όσο κάτι εξωτερικό τα σπρώχνει. Αντίθετα, διατύπωσε τη θεωρία της όθησης, εξηγώντας ότι μία εσωτερική δύναμη μεταφέρεται στο αντικείμενο από αυτόν που το ρίχνει. Αυτή η ιδέα ήταν ο άμεσος πρόδρομος για τον νόμο της αδράνειας του Νεύτωνα. Γιατί δεν τον μάθαμε στο σχολείο? Επειδή η Δύση έπρεπε να χτίσει τον μύθο της επιστημονικής επανάστασης ως ένα αποκλειστικά δικό της κατόρθωμα, αποσιωπώντας ότι τα θεμέλια της σύγχρονης φυσικής είχαν τεθεί από έναν Έλληνα επιστήμονα μία ολόκληρη χιλιετία νωρίτερα. Και το πιο εντυπωσιακό είναι ότι αυτά είναι απλώς 5 παραδείγματα ανάμεσα σε δεκάδες άλλα. Οι μεσαιωνικοί Έλληνες προγονείς μας ήταν ασύλληπτα πιο προοδευτικοί και ιδιοφυείς από όσο μας επιτρέπουν να φανταστούμε.
Όμως η δυτική ιστοριογραφία σαμποτάρισε συστηματικά την κληρονομιά τους, υποβαθμίζοντας τη συνεισφορά τους για να εξυψώσει το δικό της αφήγημα. Αυτοί οι επιστήμονες ήταν οι κρίσιμοι κρίκοι μιας αλυσίδας που μας συνδέει με το σήμερα. Κρίκοι που τα σχολικά βιβλία επέλεξαν συνειδητά να παραλείψουν. Εσύ είχες ακούσει ποτέ για κάποιον από αυτούς? Γράψε μου στα σχόλια ποιος σε εντυπωσίασε περισσότερο, κάνε ένα like αν έμαθες κάτι που δεν ήξερες και μοιράσου αυτό το βίντεο.